θα βάλω πάλι στο σημερινό το επεισόδιο. Τι εξώφυλλο να βάλω, να το επενδύσω. Ο τίτλος που έβαλα σήμερα είναι «Θετικές δηλώσεις και άλλες παπαριές της νέας εποχής». Γιατί ακολουθούσα χωρίς να το ξέρω. Μάλλον ο αλγόριθμος του Facebook τα κάνει αυτά. Δηλαδή σε βάζει να ακολουθείς άτομα που δεν τα ξέρεις, δεν έχεις επιλέξει να τα ακολουθήσεις και για κάποιον λόγο που δεν μπορούσα να καταλάβω, μου έβγαζε συνεχώς μια κυρία η οποία είναι της συνωμοταξίας που αποκαλώ εγώ, της νέας εποχής, New Age Bullshit, δηλαδή οι παπαριές της νέας εποχής, οι θετικές δηλώσεις. Η θετική ντοπαμίνη με τις θετικές δηλώσεις έχει πολύ μεγάλη διαφορά. Ωραία. Λοιπόν, η θετική ντοπαμίνη τι είναι? Παίρνεις ένα molecule, ωραία, ένα στοιχείο του εγκεφάλου, ένα νευροδιαβιβαστή και επιλέγεις πώς θα τον χρησιμοποιήσεις. Μπορείς να τον χρησιμοποιήσεις για να γράψεις βιβλία, μπορείς να γίνεις δημιουργικός, να ασκείσαι, να αθλείσαι, να παίζεις σκάκι, θετική ντοπαμίνη. Μπορεί όμως να καταλήξεις και στα πρόθυρα της λαγνίας, του τζόγου, να αλλάζεις συνεχώς συντρόφους και ούτω καθεξής. Αρνητική ντοπαμίνη θα την έλεγα. Λοιπόν, και έχουμε και ένα νέο κλάδο, ο οποίος λέγεται θετικές δηλώσεις. Δηλαδή, σηκώνεσαι το πρωί και λες, είμαι ο Τζον Ράμπο. Και αν το πεις 200 φορές, ως διαμαγείας θα γίνεις ο Τζον Ράμπο. Είμαι ο Τζον Ράμπο, είμαι ο Τζον Ράμπο, είμαι ο Τζον Ράμπο, ώσπου τελικά όντως θα τα καταφέρεις και θα γίνεις ο Τζον Ράμπο, λένε αυτοί οι άνθρωποι. Λοιπόν, εγώ πάλι από την άλλη ξέρω ανθρώπους που δεν έχουν πει ούτε μία φορά στη ζωή τους τη θετική δήλωση είμαι ο Τζον Ράμπο και είναι πολύ πιο Ράμπο από τον Ράμπο της τηλεόρασης. Οι θετικές δηλώσεις έχουν σχέση με την καταστραμμένη ψυχολογία που έχουν πλέον οι άνθρωποι. Καταστραμμένη. Θα σας πω και γιατί και πώς συμβαίνουν όλα αυτά. Λοιπόν, παίρνουμε για παράδειγμα έναν άνθρωπο ο οποίος θέλει να χάσει κιλά και λέει κάθε μέρα στον εαυτό του είμαι αδύνατος, είμαι αδύνατος, είμαι αδύνατος, είμαι αδύνατος. Και βάζει και μπροστά του την εικόνα του Κριστιάνο Ρονάλντο και την βλέπει κάθε μέρα. Και πιστεύει βάσει της New Age βλακείας, βάσει δηλώσεων, ότι θα γίνει αδύνατος και φυσικά θα μοιάσει και τον Κριστιάνο Ρονάλντο. Δεν υπάρχει περίπτωση να γίνει αυτό το πράγμα. Δεν υπάρχει περίπτωση. Από την άλλη, υπάρχει ο άνθρωπος ο οποίος δεν θα πει καθόλου αυτό το πράγμα, ούτε μία φορά θα πει είμαι αδύνατος, θα σηκωθεί το πρωί, στρατιωτικά πράγματα, θα φτιάξει το κρεβάτι του, θα πιει την πρωτεΐνη του ή το καφέ του, θα ανέβει πάνω στο ποδήλατο, θα κάνει άσκηση χωρίς να παρακαλέσει κάποιον, χωρίς να κάνει κάποια ιδιαίτερη επίκληση σε κάποια θετική δήλωση και στη συνέχεια θα κάνει τα βάρη του που τα έχει πηχεί στο σπίτι ή θα πάει στο γυμναστήριο. Εντάξει. Ο οποίος δεν έχει κάνει καμία απολύτως θετική δήλωση για να καταφέρει κάτι τέτοιο. Πώς το εξηγείτε αυτό? Πώς το εξηγείτε? Θετικές δηλώσεις σου λέει μετά. Ας πάρουμε το παράδειγμα ενός ανθρώπου ο οποίος για παράδειγμα είναι άσχημος ή τουλάχιστον έτσι τον βλέπει η κοινωνία ή τουλάχιστον έτσι βλέπει αυτός τον εαυτό του. Έτσι. Άμα αρχίσει και λέει είμαι άσχημος ή είμαι όμορφος, είμαι όμορφος, είμαι όμορφος, θα αρχίσει όντως να βλέπει κάτι. Μια διαφορά. Γιατί αυτό ουσιαστικά επιδράει πραγματικά στην ψυχολογία του. Αυτό ουσιαστικά τον αλλάζει αλχημικά μέσα του. Αυτό είναι διαφορετικό. Είναι διαφορετικό γιατί έχει μια άλλη πεποίθηση παλαιότερα για τον εαυτό του και προσπαθεί αυτή την πεποίθηση να την αλλάξει και να την κάνει διαφορετική.
Εκεί ίσως και να βοηθήσει λίγο το New Age bullshit. Δηλαδή αυτή η ηλιθιότητα της νέας εποχής, ότι ξέρεις κάτι, άμα το πεις πολλές φορές θα το πιστέψεις. Βέβαια θα το πιστέψει αυτός. Θα το πιστέψει αυτός. Είναι όμορφος, ενώ είναι άσχημος, έτσι. Για παράδειγμα, π.χ. ο Ντόναλντ Τραμπ, που είναι ένας ασχημομούρης. Ωραία. Άσχημος είναι. Αν το πει πολλές φορές αυτός, ίσως το πιστέψει. Οι 9 στους 10 ανθρώπους, οι 9 στις 10 γυναίκες, π.χ. που έχουν και μία έτσι αίσθηση αρμονίας και καλαισθησίας και ομορφιάς, θα πούνε όχι, είσαι άσχημος. Οι 9 στις 10 θα πούνε όχι, είσαι άσχημος. Το μόνο που θα έχει αλλάξει ουσιαστικά όμως είναι η δική του εσωτερική ψυχολογία. Αν αλλάξει. Αυτό που δεν θα αλλάξει σίγουρα είναι αυτό που θα βλέπει κάθε μέρα αυτό στο καθρέφτη. Την ίδια φάτσα θα βλέπει. Βλέπετε ότι στην πρώτη μας, στο πρώτο μου παράδειγμα, αυτό που ανέφερα είχε σχέση με το βάρος, το οποίο είναι ουσιαστικά εξωτερικής φύσης. Στο δεύτερο όμως παράδειγμα, αυτό που έχει σχέση είναι πώς αντιλαμβάνεται ο άνθρωπος τον εαυτό του. Όμορφος, άσχημος, καλός, κακός. Αυτή είναι η διαφορά. Στην πρώτη λοιπόν περίπτωση δεν θα αλλάξει ποτέ κάτι. Π.χ. λέει αυτός, είμαι αδύνατος και είναι 180 κιλά. Φίλε μου, δεν είσαι αδύνατος. Έτσι. Δεν είσαι αδύνατος. Είσαι 180 κιλά. Πώς είσαι αδύνατος? Βάσει της θετικής δήλωσης που έκανες είσαι αδύνατος? Όχι φυσικά. Όχι. Δεν είσαι αδύνατος. Είσαι χοντρούλης. Είσαι χοντρός. Είσαι παχύσακος. Δεν είσαι αδύνατος. Πώς λοιπόν κάνεις τη θετική δήλωση ότι είμαι αδύνατος? Ακριβώς το ίδιο συμβαίνει και όταν κάποιος, δηλαδή πρέπει να βάλουμε τη λογική πάνω από το New Age σε κάποια πράγματα. Σε κάποια πράγματα, όχι σε όλα. Όχι σε όλα. Σε κάποια πράγματα καλό είναι να έχεις πίστη. Λέει π.χ. ο άλλος, ωραία, είμαι δεινός ρήτορας. Όχι, δεν είσαι. Αν διαβάσεις όμως π.χ. το περιπητικής ή το περί ρητορικής, ή αν διαβάσεις Πρωταγόρα ή αν διαβάσεις Δημοσθένη, θα γίνεις όντως ένας δεινός ρήτορας με τα χρόνια. Το να το δηλώσεις όμως από την πρώτη στιγμή, ενώ δεν είσαι, μου θυμίζει ουσιαστικά αυτούς που λένε είμαι σοφός. Μάλιστα, είσαι σοφός. Είσαι 18 χρονών και λες είμαι σοφός και πιστεύεις ότι θα είσαι σοφός. Όχι, δεν είσαι. Όχι, δεν είσαι. Μπορείς να γίνεις σοφός. Μπορείς να μελετήσεις μυστικισμό, φιλοσοφία, τους αρχαίους σοφούς, τις θρησκείες, τα πάντα. Και ίσως στα 50, στα 60, μπορεί όντως να είσαι σοφός. Όντως δηλαδή αργότερα μπορεί να είναι έτσι. Τώρα υπάρχουν και αυτοί φυσικά που λένε ότι κοίταξε να δεις, εγώ είμαι αυτό που δηλώνω. Αυτό πάλι είναι ένα άλλο πράγμα. Και τείνει αυτή η φιλοσοφία να εμποτιστεί σιγά σιγά στον κόσμο. Είσαι αυτό που δηλώνεις. Όχι φίλε μου. Το κυριότερο είναι να βάζεις στόχους. Ερχόμαστε λοιπόν στο δεύτερο μέρος της εκπομπής της σημερινής, που έχει να κάνει με την στοχοθεσία. Η στοχοθεσία τι είναι? Πάω από το α που είμαι σήμερα στο β. Δεν είμαι ακόμα στο β. Δεν είμαι. Είμαι στο α ακόμα και σκοπεύω να πάω στο β. Σκοπεύω να έχω μία εξέλιξη. Σκοπεύω να γίνω καλύτερος. Επίσης, το να λέμε είμαι αδύνατος ή όμορφος ή ισχυρός ή ράμπο ή οτιδήποτε άλλο, έτσι, ή πέφτουλας και όλα αυτά, ή πλούσιος, ακόμα και αυτό, πώς σας έχετε δοκιμάσει τη φόρμουλα? Είμαι πλούσιος, είμαι πλούσιος. Ναι, αλλά τελικά παίρνεις τα αρχίδια μου, δεν είσαι πλούσιος. Γιατί συμβαίνει όμως αυτό? Γιατί αν το κάνουν αυτό όλοι πάνω στον πλανήτη και πούνε όλοι είμαι πλούσιος, είμαι πλούσιος, είμαι πλούσιος, θα πρέπει να δημιουργήσουμε από το πουθενά δισεκατομμυριούχους. Μπορούμε να δημιουργήσουμε 7 δισεκατομμύρια
δισεκατομμυρίουχους πάνω στη γη? Όχι. Μήπως μπορούμε να δημιουργήσουμε πάνω στη γη 7 δισεκατομμύρια εκατομμυριούχους? Πάλι όχι. Βλέπεις λοιπόν ότι δεν είσαι ό,τι δηλώνεις. Αν βάλεις στόχο να γίνεις όμως εκατομμυριούχος και τσαλαπατήσεις 10, 20, 30, 50, 100 άτομα, εντάξει, και τους χαλάσεις τη ζωή και τους συμπεριφέρεσαι άσχημα σε ένα φοιτητικό, τότε μπορεί να γίνεις εκατομμυριούχος. Ή να πιάσεις το jackpot. Αυτό πάλι είναι άλλο. Άμα παίζεις κάθε μέρα, π.χ. Joker, μπορεί κάποια στιγμή να σου κάτσει το Joker. Εντάξει. Γίνεται και αυτό. Εντάξει. Πουλάς λοιπόν την ψυχή σου στον υλισμό, αυτό που γράφει και εμείς άνιμε, και καταφέρνεις κάποια στιγμή όντως να γίνεις πλούσιος. Και το αποτέλεσμα ποιο είναι? Το αποτέλεσμα ποιο είναι? Ουδέν. Υπάρχει όμως και κάτι ακόμα. Η αυτογνωσία. Η αυτογνωσία είναι το κομμάτι που έχει αφαιρεθεί. Λέει άλλος, γνώρισα αυτόν. Εντάξει, κάτι μας είπες τώρα. Ουσιαστικά τι σημαίνει όμως αυτό? Να ξέρεις τα γονίδια σου, να ξέρεις τους προγόνους σου, να ξέρεις τις ικανότητες σου, να ξέρεις τα ελαττώματά σου, να ξέρεις τη θέση σου, να ξέρεις τι μπορείς να καταφέρεις και να ξέρεις πού μπορείς να φτάσεις. Αυτό είναι το γνώρισα αυτόν. Γνώθησε αυτόν. Εντάξει. Το γνώθησε αυτόν, αυτό είναι. Να δημιουργηθούν 8 δισεκατομμύρια εκατομμυρίουχοι πάνω στη γη επειδή απλά το δήλωσαν. Sorry μάγκες, μιας και ζούμε στην εποχή, βασικά στη νέα εποχή, New Age, όπου σε αυτή την νέα εποχή όλοι μπορούν να κάνουν κάτι και τελικά όλοι παίρνουν τα αρχίδια μου, όλος τυχαίως. Έτσι είναι παιδιά. Έτσι είναι. Έτσι είναι. Πώς από σας έχετε δοκιμάσει αυτές τις φόρμουλες του The Secret ή της θετικής σκέψης ή του ELCO, αυτό που θέλω το ELCO? Πόσοι από σας έχετε γράψει 200.000 φορές στο χαρτί είμαι πλούσιος, είμαι πλούσιος, είμαι πλούσιος και τελικά δεν είμαστε πλούσιοι? Γιατί συμβαίνουν αυτά τα πράγματα? Γιατί νομίζουμε όλοι ότι θα δημιουργήσουμε τη μαγεία στον κόσμο. Ότι λέγοντας 5 πράγματα μπορούμε να έλξουμε από το σύμπαν τις καταστάσεις και να το καταφέρουμε. Ως ένα βαθμό εφαρμόζεται αυτό. Αλλά πρέπει να υπάρχουν στόχοι. Στόχοι. Αν δεν υπάρχουν στόχοι και αν δεν υπάρχουν τα μέσα για να γίνει αυτό, δεν θα γίνει ποτέ τίποτα. Πρέπει να έχεις στόχους ξεκάθαρους, γραμμένους, 5, 10 και να τους ακολουθείς καθημερινά. Καθημερινά. Γιατί? Λέει ο άλλος π.χ. Είναι ο άλλος 150 κιλά και σηκώνεται και λέει είμαι 80. Δεν είσαι 80. Είσαι 150 κιλά. Δεν είσαι 80. Εγώ όμως δήλωσα ότι είμαι 80. Εντάξει. Εσύ το δήλωσες. Εμείς όμως εδώ που είμαστε 100 άτομα βλέπουμε ότι ακόμα εξακολουθείς και είσαι 150 κιλά. Δεν είσαι 80. Θες να μας πεις κάτι που δεν βλέπουμε εμείς ή κάτι που δεν ξέρουμε εμείς? Μένει άλλος με το στόμα ανοιχτό, λέει. Το διάβασα σε ένα βιβλίο. Αν το πιστέψεις ότι είσαι, θα το καταφέρεις, θα γίνεις. Ναι. Με τη διαφορά ότι προσπαθείς να πείσεις τον εαυτό σου για κάτι, όχι τους υπόλοιπους που σε βλέπουν. Αυτή είναι η διαφορά. Άμα επίσης πω ότι είμαι 70, δηλαδή η πραγματική μου ηλικία είμαι 70 και πω είμαι 30, θα αλλάξει αυτό? Όχι. Ούτε αυτό φυσικά θα αλλάξει. Οπότε βλέπετε για ποιο λόγο το χαρακτηρίζω όλο αυτό θετικές δηλώσεις και άλλες παπαριές της νέας εποχής. Γιατί είναι όντως παπαριές της νέας εποχής. Αυτοί όλοι που πουλάνε ουσιαστικά πνεύμα, να ξέρετε, πλέον τους κυνηγάνε στις ΗΠΑ κανονικότατα ως τσαρλατάνους. Θυμηθείτε ότι είμαι πάντα, σε σχέση με τους υπόλοιπους της Ελλάδας, τουλάχιστον 10 χρόνια μπροστά στην έρευνα αυτή. Σήμερα στην Αμερική, αυτούς όλους που πούλησαν το The Secret, την Rhonda Byrne και κάποιους άλλους New Agers, ένα σωρό που το παίξαν ότι ναι θα τα καταφέρουμε και ναι μπορούμε να γίνουμε όλοι πλούσιοι και ναι
θα σας δώσουμε την εξήγηση για τα πάντα. Τελικά δεν κατάφεραν τίποτα. Και όχι μόνο αυτό, στέκονται πλέον και στο εδόλιο, στο δικαστήριο. Στέκονται πλέον στο εδόλιο, κανονικά, σαν κατηγορούμενοι στο δικαστήριο, ότι έχουν χρησιμοποιήσει απατηλές μεθόδους για να τραβήξουν κόσμο. Και το ίδιο ακριβώς συνέβη και με ποιον πιστεύετε? Με ένα άλλο πολύ μεγάλο όνομα, το οποίο δεν θα το πω, γιατί ναι μεν μπορεί να είναι Ινδός, σας βοηθάω, και το επώνυμό του μοιάζει με τον Τσίπρα, δεν θα πω όμως ποιος είναι, εσείς θα καταλάβετε ποιος είναι, έξυπνοι άνθρωποι είσαστε. Το όνομα του λοιπόν μοιάζει με το όνομα του Τσίπρα, είναι Ινδός και τον έχουν κατηγορήσει στην Αμερική ότι πουλάει ανακυκλωμένες παπάντζες του βουδισμού. Προσέξτε, ο βουδισμός δεν είναι παπάντζα. Παπάντζες είναι αυτές που πουλάει αυτός ο τύπος ο Ινδός και έχει κάνει, τι έχει κάνει? Έχει κάνει σχεδόν έναν τεράστιο ουρανοξύστη, κανονικά. Full με marketing και τα εμπορεύματά του. Κάθε όροφος έχει. Ο πρώτος όροφος έχει πιχλιμπίδια. Δεν αναφέρομαι σε αυτό που γράφει ο Γιώργος, άλλος είναι αυτός. Αν βλέπετε τώρα ζωντανά τα σχόλια, ο Γιώργος έχει γράψει ένα όνομα. Δεν είναι αυτό το όνομα. Λοιπόν, άλλος είναι. Σας είπα ότι μοιάζει το όνομά του με το όνομα του Τσίπρα. Λοιπόν, όσοι τον ξέρουν φαντάζομαι. Λοιπόν, και πρώτος όροφος μπιχλιμπίδια. Δεύτερος όροφος φυλαχτά. Τρίτος όροφος βιβλία. Τέταρτος όροφος, δηλαδή και πάει έτσι το πράγμα. Έτσι, δηλαδή ο τύπος κάθε φορά που τον αντιμετωπίζουν λογικοί άνθρωποι στα πλατό της τηλεόρασης, αρχίζει και φωνάζει, εκνευρίζεται και του λένε όλοι εσύ το παίζεις γκουρού της ηρεμίας και New Age. Και πού πήγε τώρα, ξέρω εγώ, τάδε, πού πήγε η ηρεμία σου, πού πήγε η νέα εποχή που αντιπροσωπεύεις και όλα αυτά? Πού πήγανε? Πήγανε περίπατο, γιατί τα πιο πολλά είναι marketing. Όπως και ένας ακόμα συγγραφέας, ο οποίος επίσης πάτησε πάνω στο βουδισμό και τώρα πουλάει εκατομμύρια αντίτυπα, παίζοντας ότι είναι κάποια δικιά του εφεύρεση όλα αυτά. Γερμανικής καταγωγής είναι αυτός για τον οποίο μιλάω τώρα. Δεν θα πω το όνομά του, καθώς πουλάει και αυτός στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή τώρα πάρα πολλά βιβλία. Είναι αυτά τα βιβλία, ξέρεις, η δύναμη του τώρα, η δύναμη του χθες, άρπαξε τη στιγμή, κάνε κάτι τώρα, η μαγεία της στιγμής, η μαγεία του τώρα, μαλακιολογίες. Διαφορετικά δεν μπορούμε να τα πούμε αυτά, μαλακιολογίες είναι αυτά. Έχουν πάρει λοιπόν στοιχεία του βουδισμού οι τύποι, τα εφαρμόζουν με ένα-δύο καινούργια κόνσεπτ της κβαντικής φυσικής π.χ. Λοιπόν, και σου λέει, εγώ έχω βγάλει το νέο λαβράκι του αιώνα. Έχεις βγάλει τα αρχίδια μου, σκατά έχεις βγάλει. Δεν έχεις βγάλει τίποτα απόλυτος. Είσαι ένα απόλυτο μηδενικό που έχει αντιγράψει μία ολόκληρη θρησκεία ή αν θέλετε έναν ολόκληρο τρόπο ζωής, το βουδισμό, και νομίζεις ότι είσαι κάποιος. Δεν είσαι τίποτα. Δεν είσαι τίποτα. Έτσι. Αν θέλεις να λέγεσαι ότι είσαι κάτι, προσπάθησε π.χ. να ξεπεράσεις την λογική που εμφανίζει σε πολλά του γραπτά ο Αριστοτέλης. Αλλά αυτό φυσικά είναι κάτι που δεν μπορεί να γίνει από τους σημερινούς δυτικούς, καθώς έχουν τεράστια έλλειψη. Δεν το συζητάω καν για την Ελλάδα, έτσι. Καταλαβαίνετε για ποιο λόγο λέω ότι αυτές όλες οι θετικές δηλώσεις είναι βλακίες, είναι σαχλαμάρες, και ότι ο κόσμος πείθεται πάρα πολύ εύκολα. Πάρα πολύ εύκολα. Γιατί ο κόσμος ψάχνει για ελπίδα. Και σας είπα, είναι μια τύπισσα την οποία δεν ξέρω πώς έγινε. Την ακολουθούσα στο Facebook χωρίς ποτέ να την ακολουθήσω και βγαίνει, είναι με ένα φανταστικό, αφηρημένο, σαταρισμένο υφάκι του τύπου σήμερα φίλοι μου είμαστε τέλεια, είμαστε πάρα πολύ ωραία, είμαστε όλοι χαρούμενοι και όμορφοι. Και λέω μαλάκα, ο κόσμος έχει πρόβλημα. Ο κόσμος έχει πρόβλημα, μεγάλο πρόβλημα. Λέω δες τώρα και έχει κοινοποιήσεις, έχει σχόλια από κάτω, έχει like. Ουσιαστικά πρόκειται για ελπίδα.
Πουλάνε ελπίδα αυτοί οι άνθρωποι. Κοιτάξτε, πουλάνε ελπίδα. Πουλάνε ελπίδα. Πουλάνε ελπίδα. Σας θυμίζει κάτι αυτό? Το κουτί της Πανδώρας, το δοχείο της Πανδώρας. Φύγανε από μέσα τα πάντα και τι έμεινε μέσα μόνο κλειδωμένο? Η ελπίδα. Άντε στο διάλο ρε. Άντε στο διάλο ρε. Αυτά είναι πρακτικές που χαζεύουν τον κόσμο, τον εγκέφαλό του. Είναι πρακτικές που χαζεύουν τον κόσμο. Αποβλακώνουν τον κόσμο. Τον κάνουν να νομίζει ότι ζει σε έναν κόσμο που δεν είναι αληθινός. Δηλαδή, ωραία, να το πάρουμε λίγο πιο τέλεια. Θετικές δηλώσεις. Είσαι Παλαιστίνιος τώρα, είσαι Παλαιστίνιος και σε βομβαρδίζει το Ισραήλ. Έτσι. Και είσαι εσύ από κάτω τώρα, τρως τις βόμβες και λες, δεν πετάνε τώρα βόμβες πάνω από το κεφάλι μου. Κοίταξε, δηλαδή δεν υπάρχει. Δεν πετάνε. Τώρα είμαι στον Παράδεισο ή τώρα είμαι σε πράσινα λιβάδια. Δεν είμαι στην Παλαιστίνη, δεν είμαι στη Γάζα, είμαι σε ένα πράσινο λιβάδι. Αν καταφέρεις να πείσεις τον εγκεφαλό σου ότι όντως δεν είσαι στη Γάζα και είσαι σε ένα πράσινο λιβάδι, συγχαρητήρια. Συγχαρητήρια. Γιατί έχεις καταφέρει να βγεις από μια ζωντανή κόλαση. Η σύζυγος που δέχεται bullying και τρομοκρατείται από τον σύζυγό της, που κάθεται και κάνει θετικές δηλώσεις. Δες τώρα, θετικές δηλώσεις. Και λέει, ο σύζυγός μου είναι τέλειος, λέει στις φίλες της. Ο σύζυγός μου είναι τέλειος, μου φέρεται άψογα, μ' αγαπάει. Γιατί κάνει κάθε μέρα θετικές δηλώσεις. Μαλάκα, δεν υπάρχει. Ρε, δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει. Ο σύζυγός τώρα, έτσι. Εντάξει, ο σύζυγός της που τη χτυπάει, θα έρθει σπίτι, θα πιει, θα την δώσει στις φαλιάρες. Θα πάει αυτή στις φίλες της και θα πει, ο σύζυγός μου είναι καλός. Γιατί διάβασε ένα βιβλίο που λέει ότι άμα κάνεις θετικές δηλώσεις, ο σύζυγός σου μαγικά και αλχημικά θα αλλάξει. Σε πληροφορώ ότι δεν θα αλλάξει. Σε πληροφορώ ότι δεν θα αλλάξει. Αν όμως έχεις κανέναν αδερφό σαν και εμένα, ή κάνέναν αδερφό που ξέρει καλά π.χ. να χρησιμοποιεί ψαλίδια ή όπλα ή μαχαίρια και του πεις ότι ο σύζυγός μου με κάνει αυτά και αυτά και πάει και τον επισκεφτεί αυτός ο άνθρωπος και του χτυπήσει την πόρτα και του πει καλημέρα, καλημέρα, ναι, τι κάνεις? Καλά, είμαι ο αδερφός της Μαρίας, ξέρεις, είμαστε κουνιάδι, σε έχω γαμπρό, με ξέρεις ποιος είμαι, έτσι, ξέρεις πόσο τρελαμένος είμαι, ωραία. Αν ξαναακούσω ότι την πείραξες, έτσι, αν ξαναακούσω ότι την πείραξες, θα έχεις πρόβλημα, μεγάλο πρόβλημα. Δεν ξέρω, μπορεί μια μέρα να ξυπνήσεις και να μην υπάρχεις πάνω στον πλανήτη αυτό. Τι πιστεύετε εσείς, ότι αυτός ο άντρας μετά θα την ξαναπειράξει, ας πούμε τη γυναίκα του τη Μαρία? Όχι. Να τις λοιπόν και οι θετικές δηλώσεις. Δεν χρειάστηκε να κάνει καμία θετική δήλωση. Το μόνο που χρειάστηκε ήταν να το δηλώσει στον αδερφό της ή στον φίλο της ή στον όποιον τρελαμένο τσαμπουκαλί έχει, να τον βάλει τον άλλον στη θέση του. Επίσης υπάρχει και η απλή λύση, τον χωρίζεις, τον Μαλακόπουλο, τον Μαλακίδη, τον Αρχιμίδη, τον χωρίζεις και τελειώνει εδώ η μπαρούφα με τις θετικές δηλώσεις. Και φυσικά θα μπορούσα να πάω έτσι μέχρι το βράδυ. Να συνεχίσω μέχρι το βράδυ. Ο άλλος μπορεί να λέει είμαι μοναχός του Ιησού Χριστού. Ο άλλος μπορεί να λέει είμαι ελευθεροτέκτονας 33ου βαθμού του σκοτικού τύπου της μασονικής στοάς, του τάγματος του Αετού και των Ροδόσταυρων της Σκωτίας. Είναι. Τα αρχίδια μου είναι. Βλέπετε. Γιατί μιλάς έτσι σκληρά? Γιατί ο κόσμος είναι μαλάκας και δεν καταλαβαίνει. Τι κάνουμε? Σε όλα μου τα βίντεο μιλάω σκληρά. Σε όλα μου τα βίντεο μιλάω σκληρά. Πας και ο κόσμος αφυπνιστεί. Μα χάνεις έτσι κόσμο και συνδρομητές. Δεν με ενδιαφέρει. Δεν με ενδιαφέρει. Δεν αναφέρομαι σε ψεύτη κόσμο. Δεν αναφέρομαι σε υποκριτή κόσμο. Δεν αναφέρομαι σε σαλταρισμένο κόσμο. Προσπαθώ να πάρω στη θετική ντοπαμίνη ανθρώπους οι οποίοι έχουν μυαλό ακόμα.
Τους έχει απομείνει ακόμα μυαλό και δεν έχουν αποβλακωθεί από τις μαλακιολογίες που ακούω και σε διάφορα βιβλία. Βρες την ελευθερία σου, κάνε αυτό, κάνε εκείνο, ήρθε η στιγμή είναι τώρα και όλα αυτά. Από πού ξεκινάνε όλα αυτά? Γιατί μου γράφουν σχόλια. Αρχίζουν από το DNA, από το IQ, από το EQ που είναι η συναισθηματική νοημοσύνη, εντάξει, EQ που είναι η συναισθηματική νοημοσύνη. Συνεχίζεται όλο αυτό με τα βιβλία που θα διαβάσεις, με τη μόρφωση που θα πάρεις, με την διαγωγή και την αγωγή που θα πάρεις, εντάξει. Και ένα τελευταίο. Για να καταλάβετε ότι αυτές όλες οι θετικές δηλώσεις ή ακόμα και οι αρνητικές δηλώσεις είναι μαλακίες, θα σας πω το εξής. Υπάρχουν στο YouTube διάφορα ας πούμε, κανάλια τα οποία λένε αύριο ξεκινάει πόλεμος. Και από κάτω χιλιάδες στρατιές γράφουν ναι έρχεται πόλεμος, ναι έρχεται πόλεμος, ναι έρχεται πόλεμος. Και τελικά δεν έρχεται πόλεμος. Οπότε αυτές όλες οι θετικές ή και αρνητικές δηλώσεις πάνε στο βρόντο. Ποιες θετικές δηλώσεις και ποιοι, δηλαδή καταλαβαίνετε τι εννοώ? Η αληθινή μαγεία είναι η στοχοθεσία. Στοχοθεσία, για την οποία θα μιλήσουμε σε επόμενες εκπομπές. Κάντε εγγραφή, όσοι από εσάς γουστάρετε αυτά τα θέματα. Λοιπόν, είναι η στοχοθεσία. Πόσους συνδρομητές έχω σήμερα? 46.000. Πόσους θέλω να φτάσω μέχρι τον Αύγουστο? 40.000. Γιατί θέλω να φύγουν οι μαλάκες, οι άχρηστοι, οι ηλίθιοι και όλοι οι υποκριτές. Τι λες ρε θετικέ? Έτσι είναι ο θετικός. Τι? Πώς δουλεύουμε? Δουλεύουμε προς τα πάνω, νομίζετε? Ότι δουλεύουμε προς τα πάνω μόνο? Α, να φτάσω 100.000. Όχι, δεν χρειάζεται. Άμα φτάσω 100.000, έχω πολύ μεγάλη πιθανότητα να μπουν μέσα ζώα, ορκ, τρόλ, ψυχοπαθείς, σαταρισμένοι. Όχι. Δεν χρειάζεται. Δεν χρειάζεται. Λίγοι και καλοί μου αρκούν εμένα. Λίγοι και καλοί να μπαίνουν, να βλέπουν τις εκπομπές, να πληροφορούν αυτό που θέλουν, να παίρνουν γνώση, οτιδήποτε θεωρούν αυτοί οι άνθρωποι γνώση. Γιατί οι θετικές δηλώσεις, μάγκες μου, δεν είναι γνώση. Γνώση είναι η θετική ντοπαμίνη.